Καλώς ήρθατε στα κέντρα διακοπής καπνίσματος Anti-Smoking Service. Εδώ σας υποσχόμαστε την πιο σίγουρη λύση για τη διακοπή του καπνίσματος. Για την επίσκεψή σας σε ένα κέντρο του δικτύου, αρκεί μόνο η απόφασή σας να απαλλαγείτε οριστικά από το κάπνισμα. Ο ειδικός συνεργάτης εφαρμόζει τη θεραπεία της οριστικής διακοπής του καπνίσματος μέσω ενός εξειδικευμένου μηχανήματος. Η μέθοδος Electromeridian Cobra, που χρησιμοποιείται αποκλειστικά στο δίκτυο των Anti-Smoking Service, εφαρμόζεται εδώ και 20 χρόνια σε 9 χώρες της Ευρώπης και του υπόλοιπου κόσμου. Πρόκειται για μια σύγχρονη εναλλακτική θεραπεία διακοπής καπνίσματος, μετεξέλιξης του κλασικού βελονισμού, απαλλαγμένη από παρενέργειες και χωρίς τη χρήση φαρμακευτικών σκευασμάτων ή φαρμακευτικής νικοτίνης. Το ποσοστό επιτυχίας της μεθόδου αγγίζει το 93% βάσει των αποτελεσμάτων στις χώρες που εφαρμόζεται, καθώς επίσης και των στατιστικών στοιχείων της έρευνας που πραγματοποιήθηκε από το Πανεπιστήμιο της Ρώμης σε συνεργασία με τη Σχολή Ιατρικής και Χειρουργικής του Πανεπιστημίου της Λάκουιλα. Με τη σιγουριά που παρέχει το υψηλό ποσοστό επιτυχίας, στα κέντρα Anti-Smoking Service δίνεται γραπτή εγγύηση επιστροφής χρημάτων. Η διακοπή πραγματοποιείται άμεσα και οριστικά από την πρώτη κιόλας θεραπεία, διάρκειας 20 λεπτών, χωρίς να βιώσετε την εμπειρία του στερητικού συνδρόμου, όπως εκνευρισμό, μελαγχολία, αύξηση βάρους, διαταραχές ύπνου. Μετά τη θεραπεία, παραμένουμε κοντά σας, παρέχοντάς σας υποστήριξη, καθοδήγηση και συμβουλές, με σκοπό την ενίσχυση της πορείας σας και της τελικής απεξάρτησής σας από το τσιγάρο. Σε διάστημα 6 μηνών και εφόσον κριθεί αναγκαίο, μπορείτε να επαναλάβετε τη θεραπεία έως και 4 φορές. Αξίζει όμως να αναφέρουμε πως το 70% των ανθρώπων που εμπιστευτήκανε τη μέθοδό μας κατάφεραν να διακόψουν οριστικά το κάπνισμα μέσα σε 20 λεπτά από την πρώτη κιόλας επίσκεψη. Anti-Smoking Service. Το τσιγάρο θα γίνει καπνός.